Όταν αποκτάς βαθιά ενσυναίσθηση, νιώθεις προσωπική ευθύνη όχι μόνο για όσα αφορούν εσένα, αλλά και για όσα αφορούν τους συνανθρώπους σου. Όταν αποκτάς βαθιά ενσυναίσθηση, φταίς. Ακόμα και για όσα δεν παίρνουν άμεσα από το χέρι σου. Σήμερα ήρθα εδώ για να σου πω ότι φταίω. Φταίω που ένας συνεργάτης μου τα θαλάσσωσε. Προφανώς δεν τον εκπαίδευσα σωστά. Φταίω που ένας φίλος ο οποίος βρίσκεται στον κύκλο επιρροής μου αδικεί έναν άλλο άνθρωπο. Η ευθύνη μου όμως είναι ακόμα ευρύτερη. Φταίω ακόμα και όταν δεν φταίω. Φταίω που το απρόσκοπτο βήμα μου σκότωσε μια οικογένεια μυρμηγκιών. Νιώθω γνήσια λύπη για το χαμό της. Μη στεναχωριέσαι όμως για εμένα. Είναι χαρούμενη μια λύπη που πηγάζει από την ευθύνη. Φταίω που ακόμα τα ζώα πεθαίνουν για να ικανοποιήσουμε εμείς τις ανάγκες μας και αυτό θεωρείται κάτι απόλυτα φυσιολογικό. Φταίω που υπάρχουν ακόμα γονείς που χρησιμοποιούν την έκφραση «Είσαι κακό παιδί», που το θεωρούν οκ okay να του δώσουν μια δυνατή στον πισινό έτσι για να μάθει, χωρίς να συνειδητοποιούν το έγκλημα που διαπράττουν. Φταίω για όσα δεν έχω καταφέρει να φταίω, για όσα δεν έχω καταφέρει να επηρεάσω, για όσα δεν αποτελούν ευθύνη μου. Γι' αυτά φταίω περισσότερο. Φταίω που υπάρχουν παιδιά τα οποία δεν έχουν ιδέα τι να κάνουν στη ζωή τους, που αποφεύγουν τα εμπόδια όπως η γάτα το νερό, που πιστεύουν ότι το να κάνεις ό,τι αγαπάς είναι πολυτέλεια. Φταίω που οι άνθρωποι ακόμα δεν έχουν πιστεί ότι μπορούν να ανθίσουν μέσα στην κρίση. Φταίω για την υπερθέρμανση του πλανήτη. Φταίω που μπούχτισε ο πλανήτης πλαστικά, με τον καφέ μας επιμένουμε τον παίρνουμε στο χέρι. Φταίω που παιδιά πεινούν, που κάθε μέρα γυναίκες μετατρέπονται σε σκλάβες, που κακοποιούνται σεξουαλικά, που άντρες δολοφονούνται για τα πιστεύω τους. Και θα φταίω όσο υπάρχουν άνθρωποι, απάνθρωποι, υπάνθρωποι, που τρυφερά αγγίζουν το σώμα ανηλίκων, συνοδεύοντας τις πράξεις τους με τη φράση «Μη φοβάσαι». Φταίω κάθε φορά που ένας άνθρωπος αδικεί συνειδητά έναν άλλο άνθρωπο και λυπάμαι το θήτη όσο και τον αδικημένο. Φταίω που δεν αλλάζει ο κόσμος στο ρυθμό που θα μπορούσε. Φταίω και με νοιάζει, με πειράζει, με αφορά. Φταίω για τον πόλεμο που μένεται σε γωνιές του κόσμου και την αδυναμία του ανθρώπου να εξελιχθεί όσο είναι απαραίτητο για να λύσει τις διαφορές του ειρηνικά. Φταίω που μας κυβερνούν ανίκανοι. Φταίω που η πλειοψηφία δεν έχει ιδέα ότι ζούμε σε μια ψευδαίσθηση δημοκρατίας, αλλά και που δεν αναζήτησε ποτέ τη συγκεκριμένη αλήθεια. Ακόμα περισσότερο, φταίω που δεν κάνουμε κάτι για να το αλλάξουμε αυτό μαζί. Φταίω και σε καλό να φταίξουμε παρέα.